Πού είναι ρε, πού είναι αυτό. Σιγά μη κάτσε γιατί δεν βλέπω. Δεν μπορεί να ανέβει μετά. Πάει από εκεί. Κοίτα αυτό που Δεν φαίνεται. Ο φωτογράφος. Ναι, μου είναι βιντεάκι είναι. αχ, τι ωραία που είναι, ωραία. Μια φωτογραφία βγάλει να τα αφήνει χρυσάφι. Ναι, και έχω τη μηχανία. Τι είναι βγάλει τα ρε. Κοίτα τι ωραία που είναι. Μεγάλη πλάκα. Έτσι, φαίνεται και το μέγεθος των μικρών, γιατί όταν είναι μόνο. Ναι, ναι. Δεν καταλαβαίνει. Δεν έχει μέτρο εδώ να καταλάβει. Κοίτα πώς το κοιτάει η κοπέλα τον Ιβάν. Δεν αρέσει. Δεν θα σηκωθούν μέχρι να... θα καθίσουν. Θα βρεις εσύ την ώρα που θα τα πάρεις, δεν πειράζει. Θα πατήσει απάνω σου. Έλα ρε κινηθείτε λίτακι. Τι είναι αγόρι μου. Σας είναι. Ναι, είναι όλα. Πώς την είπαμε, τη λένε Μαγκύρα. Μπακύρα. Μπακύρα. Αλλά πάνω. Δηλαδή. Ωραίο. Κοίταξε τι ωραία που